Ξεπακετάροντας τη μηχανή καφέ της Bosch Tassimo σε πολύ compact διαστάσεις και με μοντέρνο design. Η μηχανή αυτή χρησιμοποιεί τις κάψουλες καφέ μιας χρήσης, αν και στην πράξη πιστεύω ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για παραπάνω από μία φορές. Ανοίγοντας λοιπόν το κουτί, βρίσκουμε τα διάφορα φυλάδια χρήσης. Αυτό είναι ένα δώρο κάποιες προσφορές όταν γίνει η εγγραφή της μηχανής στο site, και οι οδηγίες χρήσης σε διάφορες γλώσσες. Βγάζω στο προστατευτικό φελιζόλ και αυτή είναι η μηχανή του καφέ. Μοντέρνο design, μαύρο χρώμα, γυαλιστερές επιφάνειας, compact διαστάσεις. Αυτή είναι η μπροστινή όψη, η πλαϊνή όψη με το δοχείο νερού. Η βάση που προσαρμόζεται στην μπροστινή επιφάνεια, στην μπροστινή πλευρά, και το δοχείο του νερού με την ένδειξη Max. Αυτή είναι λοιπόν και πάλι η μπροστινή όψη, το ακροφύσιο εξόδου του καφέ. Αυτή ήταν λοιπόν η μηχανή της Bosch Tassimo και θα ακολουθήσει το βίντεο σχετικά με την προετοιμασία της μηχανής πριν την πρώτη χρήση.